Πάνω από 4.000 παιδιά στον Εύρο αγκάλιασε η Ένωση Μαζί για το Παιδί από το 2019 έως το 2021. Για τον λόγο αυτό της δράσης για την υγεία και την παιδεία στην περιοχή του Εύρου δημοσιοποίησε με ένα εντυπωσιακό βίντεο. Όραμά μας είναι η ανάπτυξη και η δημιουργία ίσων ευκαιριών για όλα τα παιδιά και τους νέους σε κάθε γωνιά της χώρας. Στο πλαίσιο αυτό, στο Μαζί για το Παιδί, σχεδιάσαμε μια ολοκληρωμένη δράση στους τομείς της υγείας και της εκπαίδευσης. Η Ένωση Μαζί για το Παιδί θα συνεχίσει να είναι κοντά σε παιδιά των ακριτικών και απομακρυσμένων περιοχών της Ελλάδας. Έχουμε δει ότι μέσα από τις δωρεές μας έχουμε δημιουργήσει σχέσεις ζωής. Έχουμε δει ανθρώπους που βελτιώθηκε η καθημερινότητά τους. Εισπράττουμε συνεχώς τη χαρά τόσο από τα πρόσωπα των παιδιών όσο και από τους ίδιους τους δασκάλους. Έχουμε δει ότι έχει ενισχυθεί η ψυχολογία της κοινότητας. Έχουμε παιδιά τα οποία έχουν αλλάξει και έχουν βελτιώσει τη συμπεριφορά τους τόσο μέσα στο σχολείο όσο και μέσα στην οικογένεια. Εξοπλίσαμε δύο νοσοκομεία στην Αλεξανδρούπολη και το Δημότυχο και ένα κέντρο υγείας στα Δίκαια με 16 σύγχρονα μηχανήματα. Παράλληλα, προσφέραμε υγειονομικό υλικό αντιμετώπισης COVID-19 για τους ιατρούς και το νοσηλευτικό προσωπικό. Το νεογνωλογικό τμήμα και η μονάδα εντατικής νοσηλείας νεογνών του νοσοκομείου της Αλεξανδρούπολης έχει συμβάλει αποτελεσματικά στη μείωση της νεογνικής θνησιμότητας και νοσηρότητας στην περιοχή όλης της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Εδώ είχαμε πολύτιμο συμπαραστάτη, την Ένωση Μαζί για το Παιδί. Πάρα πολλά παιδάκια θα χρειαζόταν να μεταφερθούν στη Θεσσαλονίκη με συνέπειες πάρα πολύ σοβαρές για την υγεία τους. Η γραμμή του 11525 είναι μια πανελλαδική γραμμή. Πραγματοποιήσαμε περισσότερες από 60 ώρες ψυχοεκπαιδευτικών σεμιναρίων σε γονείς και εκπαιδευτικούς, εργαστήρια art therapy σε παιδιά δημοτικού και γυμνασίου, καθώς και σεμινάριο καρδιοαναπνευστικής ανάνυψης σε γιατρούς και γονείς στους Δήμους Αλεξανδρούπολης και Σουφλίου, σε συνεργασία με το Σωματείο Μέλος της Ένωσης, ΠΝΟΗ, Φίλοι Εντατικής Θεραπείας Παιδιού. Έχουμε έρθει εδώ πέρα σήμερα για να μπορέσουμε λίγο να παρέχουμε και μια πιο έτσι αποτελεσματική προσέγγιση, μια διαζώσεις. Οι περισσότερες κλήσεις, δηλαδή συνήθως πάνω από το 50%, προέρχεται από περιοχές απομακρυσμένες από τα αστικά κέντρα. Ο κόσμος και μας αγκάλιασε και ήρθε κοντά μας και έδειξε ενδιαφέρον και είχε και μεγάλη συμμετοχή. Είμαι η μαμά ενός αυτιστικού αγοριού 17 ετών του Σωτήρη. Ήταν άψογη η συμπεριφορά των ειδικών που ήρθαν εδώ. Ο Σωτήρης είναι πάρα πολύ ενθουσιασμένος σε σημείο που ζήτησε να γίνει εθελοντής στο Μαζί για το Παιδί. Καλό είναι να γνωρίζουν όλοι οι γονείς τη γραμμή το Μαζί για το Παιδί, να καλούν και να βοηθούνται. Εμείς βοηθηθήκαμε αρκετά και ευχαριστούμε.